Καλό μεσημέρι από το Αρκαλοχώρι. Αν ξεχάσατε να πάρετε λαγάνα, δεν υπάρχει πρόβλημα και δεν είστε εκεί μόνοι. Χρησιμοποιώ αυτό το αλεύρι γιατί η γιαγιά έλεγε: αν θες να πετύχει η ζύμη, χρησιμοποίησε υλικά από τον τόπο σου. Η γιαγιά είχε πάντα δίκιο. Εμείς θα βάλουμε αλεύρι μήλι Αγίας Μαρίνας, στεφανάκι, γλυκής για όλες τις χρήσεις, παραδοσιακό, λίγο λαμπόκι, 3-4 κουταλιές και σκληρό τύπου μη, κίτρινο, αυτό το χωριάτικο το ωραίο. Βάζουμε τη ζάχαρη με τη μαγιά, λίγο νεράκι, ανακατεύουμε και αφήνουμε λίγο στην άκρη, σε ένα ζεστό σημείο, να ενεργοποιηθεί. Αλάτι, τη μαγιά μας και λίγη υπομονή. Η υπομονή είναι σχετική βέβαια, έτσι. Τα υπόλοιπα αλεύρια. Αφήνουμε να φουσκώσει, σαν και εμάς, τα την καθαρή Δευτέρα. Έτσι απλώνουμε και κάνουμε και τα λακκουδάκια. Φούρνο στους 220 βαθμούς και σε 20 λεπτάκια έχουμε λαγάνα και περηφάνεια. Αφού τη φτιάξαμε μόνοι με τα χεράκια μας και έτοιμη, φουσκωτή, νόστιμη και χωρίς λάδι. Το αλεύρι μήλι Αγίας Μαρίνας έκανε όλη τη δουλειά. Καλή σαρακοστή και αν σας καεί, πες το είναι artistic.